Wow, τι θα μαγειρέψουμε! Θέλω ένα νόστιμο κοκτέιλ. Ευκολάκι. Ξέρω τη συνταγή για το πιο νόστιμο κοκτέιλ. Απλά πρέπει να ρίξω όλα τα πιο νόστιμα και γλυκά στο μπλέντερ. Τότε παίρνεις ένα ωραίο κοκτέιλ. Βλέπω ήδη ότι θα είναι πολύ νόστιμο. Τέλεια! Μια χαρά! Σχεδόν έτοιμο. Νεολαία. Ένα κοκτέιλ πρέπει να είναι υγιεινό. Θα χρησιμοποιήσω μόνο λαχανικά. Θέλω η Τζέιν να είναι υγιής. Όλα είναι τόσο φρέσκα. Τα λαχανικά είναι πολύ καλά για την υγεία. Θα είναι κοκτέιλ ευεξίας. No. Ουφ, αυτό και φαίνεται άσχημο. Εγώ θα φτιάξω ένα κοκτέιλ φρούτων μέσα στο καρπούζι. Χρησιμοποιώ ανανά, ακτινίδιο, ακόμη και φρούτο του δράκου. Λίγο εξωτικό φρούτο δεν βλάπτει ποτέ. Πολύ ωρεκτικό. Και από πάνω θα βάλω γάλα καρύδας. Έτοιμο. Τζέιν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις. Ενδιαφέρον. Το πρώτο κοκτέιλ δεν φαίνεται πολύ λακταριστό. Φοβάμαι να το δοκιμάσω κιόλας. Ωχ, τι αηδία. Και το δεύτερο φαίνεται λίγο περίεργο και δεν μυρίζει πολύ καλά. Okay. Τι φρίκι, νιώθω μπρόκολο. Χάλια. Gross. No. Αλλά το κοκτέιλ στο καρπούζι φαίνεται πολύ ωραίο. Κάτι μου λέει ότι θα το λατρέψω. Αλήθεια, είναι απίστευτα νόστιμο. Και νόστιμο και υγιεινό. Τι θα μαγειρέψουμε αυτή τη φορά? Μια τούρτα! Με ευχαρίστηση. Πρώτα πρέπει να φτιάξω κρέμα. Γι' αυτό χρησιμοποιώ ασπράδι αυγού και ζάχαρη. Πρέπει να τα χτυπήσω όλα. Αχ, δείτε μόνο πόσο νόστιμο φαίνεται. Wow. Και να μην ξεχάσω τα διακοσμητικά. Τότε η τούρτα θα είναι και όμορφη και νόστιμη. Οι φράουλες είναι τέλειες. Μπομπ, εσύ τι περιμένεις? Όντως, έχω σιρόπι σοκολάτας και όλοι αγαπούν τη σοκολάτα. Και θέλω επίσης να φτιάξω τη γέμιση από αρκουδάκια ζελεδάκια. Και δεν είναι μόνο αυτό. Θα χρησιμοποιήσω σιρόπι φράουλας και τα Skittles. Νομίζω είναι υπέροχο. Ναι, τρομερό μείγμα. Θα δείξω τώρα πώς φτιάχνονται οι αληθινές τούρτες. Με τη βοήθεια μιας μπάλας και υγρής καραμέλας πρέπει να φτιάξω μια βάση. Έτοιμο! Τώρα μπορείτε να του βάλετε μικρά κέικ και διάφορα διακοσμητικά. Μούρα, σιρόπια, τρούφα, όλα θα σας φανούν χρήσιμα. Τζέιν, θα τη λατρέψεις. Έτοιμο! Wow! Σαν μια τούρτα από ένα εστιατόριο. Εξωπραγματική γεύση έχει. Okay. Και η πρώτη τούρτα είναι νόστιμη. Και η τρίτη είναι εκπληκτική. Μου άρεσε πιο πολύ. Αλήθεια, ναι, κέρδισα εγώ.